Καλησπέρα αδερφιά, Αχιλλέας εδώ από την Πλάνη. Ένα έκτακτο βιντεάκι. Ήθελα να σας δείξω κάποια πραγματάκια που βρήκα παραπάνω σχετικά με το Σεπτέμβρη, σχετικά με την πύλη του Αντίχριστου, σχετικά με το θεματάκι το οποίο μας απασχολεί όλους τους τελευταίους μήνες. Είμαστε στο Google Earth. Θέλω να πάτε κι εσείς να το κάνουμε μαζί, να δείτε ότι τίποτα δεν είναι φτιαχτό από αυτά που σας δείχνω. Πάμε εδώ πέρα πάνω στην αναζήτηση και πατάμε Satan's Portal, δηλαδή η πύλη του σατανά. Πατάμε Enter να δούμε που θα μας πάει. Μας πηγαίνει στο CERN. Το βλέπετε. Στο CERN. Η πύλη του σατανά, αναζήτηση στο Google Earth, μας πηγαίνει στο CERN. Πάμε πίσω. Πάμε να δούμε ξανά λίγο την Ελλαδίτσα μας, την όμορφη, για να πατήσουμε κάτι άλλο. Να πατήσουμε τώρα iPad Goat II, δύο δηλαδή. Αναζήτηση CERN. Εάν θυμάστε καλά ένα στιγμιότυπο το οποίο το έχουμε δείξει πάρα πολλές φορές στο iPad Goat 2, που δείχνει ότι ο Αντίχριστος έρχεται μέσα από μια πύλη, μέσα από μια αστρική πύλη, και αν συνδυάσετε και ότι στο Google Earth μας βγάζει το iPad Goat και την πύλη του σατανά στο CERN, κάτι παίζει, κάτι γίνεται. Πάμε πίσω στην Ελλάδιτσα μας την όμορφη. Και να πατήσουμε για κάτι άλλο, το οποίο μου το έστειλε ο φίλος ο Λευτέρης. Τον ευχαριστώ πολύ για αυτό. Ένατος μήνας, 23η ημέρα 2015, 23 Ενάτου 2015 δηλαδή, 23 Σεπτεμβρίου 2015. Πατάμε Enter και μας πηγαίνει στο CERN. Το βλέπετε. Το τι θα λάβετε από αυτή την πληροφορία είναι καθαρά δικό σας, ατομικό. Εμείς εδώ πέρα υπάρχουμε, εγώ υπάρχω για να σας δείξουμε κάποια πράγματα τα οποία δεν τα βλέπετε, για να βγείτε και να σκεφτείτε έξω από το Matrix, έξω από το κουτάκι αυτό το οποίο σας έχουν φτιάξει για να ζείτε μέσα και να μην βλέπετε τι γίνεται παρά έξω. Εγώ από αυτή την πληροφορία που πήρα, το μόνο που μπορώ να πω με σιγουριά είναι ότι η υποτότητα θα έρθει δι' ημάς. Αυτό έχω να πω. Να είστε όλοι καλά και θα τα ξαναπούμε άλλη μια φορά τελευταία. Να είστε όλοι καλά.